ένας λαιμός από ένα μικρό θηλυκό μουσκάρι. Η ανατομία ενός λαιμού είναι, εδώ πέρα βλέπουμε αυτό το κίτρινο κομμάτι, ο οποίος ονομάζεται αυγενικός σύνδεσμος. Αυτό εδώ είναι που στηρίζει το λαιμό. Αυτό εδώ είναι που χτυπάνε τα βρομάχη για να κρεμάσει ο λαιμός στις σταυρομαχίες. Και για να καταλάβουμε το σχήμα, έτσι ήταν κάπου. Στη συνέχεια εδώ πάνω έχουμε το τραπεζοειδή μη. Αυτός ο τραπεζοειδής μυς βλέπουμε ότι στα θηλυκά μοσχάρια δεν είναι το ίδιο αναπτυγμένος όπως στα αρσενικά. Είναι ένα χαρακτηριστικό σημείο που μας δείχνει αν είναι αρσενικό ή θηλυκό. Φυσικά παίζει ρόλο και η ηλικία. Εδώ πέρα είναι ο επιμήκης τραχυλικός, που πολλές φορές προτείνουμε για μαγείρεμα ή ακόμα και για μπροστά. Είναι ένα από τα πιο γλυκά κομμάτια που έχει ο λαιμός. Ο επιμήκης τραχυλικός ακουμπάει πάνω στους σπονδύλους, από ό,τι βλέπετε, και ακριβώς από κάτω, εδώ σε αυτό το σημείο, κρύβεται ένα από τα πιο γλυκά κομμάτια που έχει το μουσκάρι. Είναι η συνέχεια της παλουμπριζόλας. Όλα τα κομμάτια από το λαιμό δεν είναι το ίδιο μαλακά. Από ό,τι βλέπετε, αποτελείται από πολλές μυϊκές μάζες διαφορετικές. Το σωστό είναι να διαχωρίζονται μεταξύ τους, τα σκληρά να πηγαίνουν για το κιμά, τα μαλακά να πηγαίνουν για το μαγείρεμα. Δεν μπορούμε όλα τα κομμάτια να τα χρησιμοποιούμε για το ίδιο φαγητό. Οπότε θα προχωρήσουμε στο ξυλοκάλισμα και μετά στη διαίρεση. Τώρα από ένα τέτοιο θηλυκό μουσκάρι φυσικά μπορεί να μαγειρευτεί όπως τα παλιά τα χρόνια, ακόμη και με κόκκαλο. Αυτός είναι ένας λαιμός από ένα μικρό θηλυκό μουσκάρι. Μόλις 200 κιλά.